Γεια ευτύχης εδώ, ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει. Happy Traveler στη Βόρεια Ιρλανδία. Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και μόλις φτάσαμε στο Belfast, την πρωτεύουσα της Βόρειας Ιρλανδίας. Ένας σιδερένιος χρόνος από το Game of Thrones. Πάμε να πάρουμε αυτοκίνητο. Το ταξίδι μας στη Βόρεια Ιρλανδία θα είναι road trip. Αυτό θα είναι το αυτοκίνητό μας στη Βόρεια Ιρλανδία. Φεύγουμε τώρα και πάμε στο κέντρο της πόλης. Θα μείνουμε ένα βράδυ για να εξερευνήσουμε το Belfast, την πρωτεύουσα της Βόρειας Ιρλανδίας. Το αεροδρόμιο του Belfast είναι περίπου μισή ώρα από το κέντρο της πόλης προς τα δυτικά. Η πόλη βρίσκεται στην ανατολική ακτή της χώρας. Ερχόμενοι από το αεροδρόμιο, ο δρόμος μπαίνει στο κέντρο της πόλης από τη βόρεια πλευρά, όπου σταματήσαμε να δούμε το κάστρο του Belfast. Ήρθαμε με τη μία να δούμε και το κάστρο, αλλά και τη θέα από ψηλά. Από το κάστρο φαίνεται κάτω στο πιάτο όλη η μητροπολιτική περιοχή του Belfast. Η Βόρεια Ιρλανδία βρίσκεται στο νησί της Ιρλανδίας, το οποίο είναι χωρισμένο στα δύο. Η νότια πλευρά του και η μεγαλύτερη είναι η Δημοκρατία της Ιρλανδίας, αυτόνομο κράτος που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν έχει πρακτικά καμία σχέση με τη Μεγάλη Βρετανία και το Ηνωμένο Βασίλειο. Η Βόρεια Ιρλανδία, ένα μικρό κομμάτι του νησιού Ιρλανδίας στα βόρεια, είναι κομμάτι του Ηνωμένου Βασιλείου. Κάνουν μαζί το Ηνωμένο Βασίλειο. Όταν ακούτε Ηνωμένο Βασίλειο είναι Αγγλία, Σκωτία, Ουαλία και Βόρεια Ιρλανδία. Ιστορικά κάστρο του Belfast ονομάζονταν διάφορα κτίρια, όχι απαραίτητα σε αυτό εδώ το σημείο. Το συγκεκριμένο κτίσμα είναι μια βικτοριανή έπαυλη που χτίστηκε μεταξύ 1867 και 1870. Η κήπη απ' έξω είναι πανέμορφη. Πάμε να δούμε και το κάστρο εσωτερικά. Παρεπτόντως δεν μου βγαίνει πολύ να το λέω κάστρο. Πιο πολύ ταιριάζει το πύργος. Πάμε να δούμε τον πύργο του Belfast. Η είσοδος μέσα είναι δωρεάν. Μπορείς να μπεις και να δεις αυτή την πανέμορφη έπαυλη του 19ου αιώνα. Wow, κοιτάξτε χώρος. Εδώ κάνουν και πολλές εκδηλώσεις, γάμους, βαφτίσια, συνέδρια, παρουσιάσεις. Η συγκεκριμένη αρχιτεκτονική αυτού του πύργου είναι σκοτσέζικη baronial αρχιτεκτονική, δηλαδή η σκοτσέζικη αρχιτεκτονική των βαρώνων. Η συγκεκριμένη τοποθεσία που είναι χτισμένο το κάστρο του Belfast είναι σε υψόμετρο 120 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Να, εκεί κάτω είναι η θάλασσα. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε κάτω στο κέντρο της πόλης. Το όνομα Belfast προέρχεται από τα Ιρλανδικά Beal Feirste. Είμαστε στο κέντρο του Belfast. Το Belfast είναι η πρωτεύουσα της Βόρειας Ιρλανδίας και δεύτερη μεγαλύτερη πόλη ολόκληρου του νησιού της Ιρλανδίας μετά το Δουβλίνο.
Ο πληθυσμός είναι 350.000 στο κέντρο της πόλης και περίπου 650.000 αν μετρήσουμε όλη τη μητροπολιτική περιοχή. Το Belfast είναι χτισμένο στις εκβολές του ποταμού Λαγκάν και όπως πηγαίνουμε πιο κάτω προς τη θάλασσα, είναι και το λιμάνι του Belfast, το πιο σημαντικό λιμάνι της Βόρειας Ιρλανδίας. Το λιμάνι βρίσκεται στην ανατολική πλευρά του ποταμού, ενώ το ιστορικό κέντρο της πόλης βρίσκεται στη δυτική πλευρά, εδώ από πίσω. Ο ποταμός Λαγκάν πηγάζει από τα βουνά στο κέντρο της Βόρειας Ιρλανδίας και μετά από περίπου 86 χιλιόμετρα καταλήγει εδώ στο Belfast και χύνεται στην Ιρλανδική θάλασσα. Η Ιρλανδική θάλασσα είναι η θάλασσα ανάμεσα σε Μεγάλη Βρετανία και Ιρλανδία, κάτι που σημαίνει ότι το Belfast κοιτάει προς τα ανατολικά. Αυτή είναι η πιο ιστορική, η παλαιότερη από τις γέφυρες που διασχίζουν το ποτάμι. Είναι η γέφυρα της Βασίλισσας, Queen's Bridge. Χτίστηκε το 1843, την εποχή της Βασίλισσας Βικτόρια, και είναι μια κλασική πέτρινη αψιδωτή γέφυρα βικτοριανής αρχιτεκτονικής. Ένα από τα πιο μοντέρνα αξιοθέατα της πόλης του Belfast είναι το Μεγάλο Ψάρι, αυτό το πανέμορφο κεραμικό ψηφιδωτό που κατασκευάστηκε το 1999 και έχει ύψος 3 μέτρα, ενώ μήκος έχει 10 μέτρα. Ενώ το όνομα του καλλιτέχνη δημιουργού του, John Kindness. Το ιστορικό κτίριο πίσω από το Μεγάλο Ψάρι είναι το παλιό τελωνείο του Belfast. Και εδώ από τη μεριά του ποταμού έχουμε αυτό το όμορφο μπαλκονάκι για να ράζεις να δεις τη θέα και την πεζογέφυρα του ποταμού Λάγκαν. Από αυτή τη μεριά ενωμένο στην πεζογέφυρα έχει ένα σύστημα διαχείρισης της ροής των υδάτων. Βασικά μπορείς να πεις ότι αυτή η πεζογέφυρα είναι ένα είδος φράγματος που ελέγχει τη ροή του ποταμού Λάγκαν. Και αυτές οι κατασκευές με τους μηχανισμούς του φράγματος έχουν από πάνω φωτοβολταϊκά. Και σε αυτό εδώ το σημείο βρίσκεται ο Καθεδρικός Ναός του Belfast, γνωστός και ως Καθεδρικός Ναός της Αγίας Άννας. Ο επιβλητικός αυτός ναός ξεκίνησε να χτίζεται το 1899 και ολοκληρώθηκε 5 χρόνια αργότερα, το 1904. Το ιδιαίτερο που έχει αυτός ο ναός είναι ότι το μοιράζονται δύο διαφορετικές ενορίες της πόλης. Η ενορία του Connor και η ενορία του Down and Dromore. Εντάξει, είναι πανέμορφος ο ναός. Ο ναός μπορεί να φιλοξενήσει σε λειτουργίες μέχρι 500 άτομα. Κάτι πολύ ιδιαίτερο που έχει αυτός ο ναός είναι ένα τεράστιο δόρυ 40 μέτρων στην οροφή, ένα spear. Είναι ατσάλινο και μπήκε εκεί το 2007. Το γλυπτό είναι το Beacon of Hope, ο πυρσός της ελπίδας. Ήρθαμε στο ξενοδοχείο μας, εδώ θα μείνουμε σε πολύ κεντρικό σημείο, πάμε να κάνουμε check-in. Εδώ θα μείνουμε για ένα βράδυ. Το δωμάτιο αυτό ήταν σχετικά ακριβό, κόστησε 137 λίρες, κάπου 160 ευρώ για ένα βράδυ. Αλλά τουλάχιστον είμαστε πολύ κεντρικά στην πόλη του Belfast. Ωραία, τακτοποιούμαστε και φεύγουμε με τη μία βόλτα. Το κέντρο της πόλης του Belfast είναι μια υπαίθρια γκαλερί τέχνης. Έχει πανέμορφα πολύχρωμα γκράφιτι που στολίζουν τους τοίχους της πόλης. Εδώ στη γειτονιά γύρω από τον Καθεδρικό Ναό μπορούμε να δούμε μερικά από τα πιο όμορφα murals, αυτά εδώ τα γκράφιτι, τις τοιχογραφίες σε όλο το Belfast. Τα τελευταία χρόνια όλη αυτή η δραστηριότητα έχει ενταθεί. Έρχονται καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο και αφήνουν το αποτύπωμά τους στους τοίχους του Belfast. Ένας από τους πιο κεντρικούς εμπορικούς δρόμους στο κέντρο του Belfast είναι η Royal Avenue, η Βασιλική Λεωφόρος. Φτάσαμε στην πλατεία Donegal, όπου βρίσκεται το εμβληματικό Δημαρχείο του Belfast. Ξεκίνησε να χτίζεται το 1898, ολοκληρώθηκε το 1906 και σήμερα αποτελεί ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σύμβολα της πόλης. Εδώ βγάζει και την πιο χαρακτηριστική φωτογραφία σαν επισκέπτη στο Belfast. Μπροστά στο Δημαρχείο στέκεται περήφανο μνημείο με άγαλμα της Βασίλισσας Βικτόρια. Σε αυτό εδώ το ιστορικό θέατρο του 1862, το Ulster Hall, το 1971 για πρώτη φορά έπαιξαν live
η Led Zeppelin, το Stairway to Heaven. Η Βόρεια Ιρλανδία έχει γεννήσει καλλιτέχνες όπως ο Van Morrison και έχει επηρεάσει έργο καλλιτεχνών όπως η U2. Η μουσική εδώ είναι τρόπος ζωής. Περπατάμε πλέον στο πεζοδρομημένο κομμάτι του κέντρου της πόλης. Και δεν είναι μόνο ένας κεντρικός εμπορικός πεζόδρομος, είναι ένα ολόκληρο δίκτυο πεζοδρόμων. Αυτό το εντυπωσιακό κτίριο στο κέντρο της πόλης με το χαρακτηριστικό θόλο που φαίνεται από οποιοδήποτε σημείο και αν κοιτάξει προς το κέντρο του Belfast είναι το Victoria Square, ένα σύγχρονο εμπορικό κέντρο που άνοιξε το 2008. Εντάξει, είναι πολύ διαστημικό. Ανεβήκαμε στο τελευταίο όροφο που έχει κάτι σαν παρατηρητήριο. Από εδώ μέσα από τα τζάμια βλέπεις γύρω-γύρω ολόκληρη την πόλη. Εντάξει, τέλειο μέρος. Αυτό το ρολόι είναι το Albert Memorial Clock ή και το Albert Clock, από τα πιο χαρακτηριστικά αξιοθέατα στο Belfast. Είναι ιστορικός πύργος με ρολόι που χτίστηκε το 1869 και βρίσκεται στην πλατεία Queen's, πλατεία της Βασίλισσας. Από εδώ ξεκινάει και ο δρόμος High Street που πηγαίνει στο Δημαρχείο. Κάτσαμε για φαγητό σε παραδοσιακή Ιρλανδική pub. Και εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία και γενικά στην Ιρλανδία, στις pub δεν έρχεσαι μόνο για να πιεις μπύρα, έρχεσαι και για να φας. Και σε γενικές γραμμές, στις pub έχει πολύ καλό φαγητό. Ψητή γαλοπούλα με πουρέ και σάλτσα gravy, από τα πιο κλασικά φαγητά που θα φας στη Βόρεια Ιρλανδία. Ο πουρές είναι πεντανόστιμος και η γαλοπούλα με τη σάλτσα μας επιβεβαιώνει το γεγονός ότι γενικά λένε στις pub εδώ πέρα Ιρλανδία και γενικότερα Ηνωμένο Βασίλειο κλπ θα φας καλά. Ήρθαμε σε μια γειτονιά στη δυτική πλευρά του Belfast, όπου υπάρχουν αυτοί οι πολύ ιδιαίτεροι τεράστιοι τοίχοι. Είναι τα λεγόμενα Peace Lines, οι γραμμές ειρήνης. Αυτές οι τεράστιες περιφράξεις μπήκαν εδώ πέρα τη δεκαετία του 60 και του 70 για να χωρίσουν τις διαφορετικές πλευρές την περίοδο των λεγόμενων Troubles, των μπελάδων. Τα Troubles ήταν συγκρούσεις εδώ στη Βόρεια Ιρλανδία που δίρκησαν από τη δεκαετία του 60 έως το 1998 για σχεδόν 30 ολόκληρα χρόνια. Ο πληθυσμός ήταν χωρισμένος σε δύο πλευρές, εξού και αυτά τα τείχη. Απ' τη μία ήταν οι εθνικιστές καθολικοί που θέλαν την απελευθέρωση της Βόρειας Ιρλανδίας και την ένωσή της με την Ιρλανδία, έτσι ώστε όλο το νησί να είναι μία χώρα, ενώ απ' την άλλη ήταν οι λεγόμενοι loyalist, οι πιστοί στον βασιλιά, αυτοί που ήθελαν η Βόρεια Ιρλανδία να είναι κομμάτι του Ηνωμένου Βασιλείου. Απ' τη μία μεριά ήταν τα ένοπλα απελευθερωτικά κινήματα όπως ο IRA, Irish Republican Army, ο Εθνικός Ρεπουμπλικανικός Στρατός της Ιρλανδίας, και απ' την άλλη ήταν ο Εθνικός Ιρλανδικός Στρατός με την υποστήριξη της Αγγλίας. Για δεκαετίες αυτοί οι τείχοι χώριζαν τον πληθυσμό στα δύο. Για δεκαετίες αυτοί οι τείχοι χώριζαν μια χώρα στα δύο. Και στην Ιρλανδία γινόντουσαν επεισόδια και στην Αγγλία αλλά και σε άλλα σημεία της Ευρώπης. Εδώ πλάι σε ένα σημείο του τείχους της Ειρήνης υπάρχει ένα μνημείο αφιερωμένο στα θύματα εκείνων των συγκρούσεων. Θύματα από την πλευρά αυτών που θέλανε την απόσχηση της Βόρειας Ιρλανδίας από το Ηνωμένο Βασίλειο. Γενικά οι συγκρούσεις αυτές είχαν ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς, το 1920, αλλά εντάθηκαν μετά τη δεκαετία του 60. Όσοι μεγαλώσαμε τη δεκαετία του 80, του 90 και νωρίτερα, του 70 κάποιοι, σίγουρα θυμόμαστε όλες αυτές τις άσχημες στιγμές που ζούσε εκείνη την εποχή Βόρεια Ιρλανδία. Κάθε τόσο θα ακούγαμε ότι έγινε κάποια βομβιστική επίθεση, ότι έγιναν συγκρούσεις, ότι κάποιοι σκοτώθηκαν. Και ένα fun fact, το συγκρότημα Cranberries ήταν από τη Βόρεια Ιρλανδία και το τραγούδι Zombie γράφτηκε
για αυτές τις συγκρούσεις, για τα troubles, για όλα αυτά τα χρόνια που κράτησαν τη Βόρεια Ιρλανδία χωρισμένη. Το συνολικό μήκος των τυχών που υπήρχαν κάποτε ήταν 32 χιλιόμετρα και το μεγαλύτερο κομμάτι ακόμα υπάρχει. Και αν δεις τις δύο γειτονιές από ψηλά, καταλαβαίνεις αμέσως τη διαφορά. Δεν είναι μόνο ένας τείχος στη μέση και τα σπίτια στην κάθε πλευρά είναι διαφορετικά. Τα τείχη της ειρήνης, Peace Walls όπως ονομάστηκαν, ξεκίνησαν ως προσωρινά μέτρα το 1969. Πάνω από μισό αιώνα αργότερα, πολλά από αυτά τα τείχη στέκουν ακόμα στη θέση τους. Και εδώ ήταν οι πύλες που έπρεπε να περάσεις αν ήθελες να πας από τη μία μεριά στην άλλη. Ήταν κλειστές και ήταν φρουρούμενες. Δεν μπορούσε οποιοσδήποτε να πάει από τη μία μεριά στην άλλη και ειδικά δεν μπορούσε οποιοσδήποτε να μπει από αυτή την πλευρά των Ιρλανδών, των Separatist, στην πλευρά των Loyalist. Πλέον έχουν περάσει πάνω από 25 χρόνια από εκείνη τη Μεγάλη Παρασκευή του 1998 και εδώ πλέον έχουν γράψει 25 χρόνια που χτίζουμε την ειρήνη. Στο Βερολίνο ο τείχος έπεσε, στο Μπέλφαστ οι πόρτες άνοιξαν. Η μοναδική πρωτεύουσα στον κόσμο που παραμένει διαιρεμένη είναι η Λευκοσία. Ήρθαμε τώρα πάλι στην άλλη πλευρά, στην Ιρλανδική γειτονιά και εδώ υπάρχει άλλο ένα μνημείο αφιερωμένο στα θύματα από την πλευρά αυτών που θέλαν την ανεξαρτητοποίηση της Βόρειας Ιρλανδίας και την ένωσή της με την Ιρλανδία. Αυτοί είναι κάποιοι από τους ήρωες της μίας πλευράς του απελευθερωτικού κινήματος. Ο πάνω αριστερά είναι ο Bobby Sands από τα πιο γνωστά ονόματα, ο οποίος πέθανε από απεργία πείνας που έκανε φυλακισμένος σε κάποιες φυλακές που βρίσκονται στα περίπου 10 χιλιόμετρα νότιο-δυτικά του Belfast. Και εδώ λίγο πιο πάνω υπάρχει ένα γκράφιτι με το πρόσωπό του. Πάμε να το δούμε. Αυτό εδώ είναι το πιο διάσημο mural, η πιο διάσημη τοιχογραφία σε όλο το Belfast. Είναι το πορτρέτο του Bobby Sands. Ο Bobby Sands ήταν ποιητής, επαναστατικό πνεύμα και εθελοντής στον IRA. Συμμετείχε σε δράσεις του IRA και καταδικάστηκε 14 χρόνια για οπλοκατοχή. Μπήκε σε φυλακές υψής ασφαλείας, στο λεγόμενο Prison Maze και πέθανε στις 5 Μαΐου του 1981 από απεργία πείνας. Το όνομά του και η εικόνα του έγιναν σύμβολα του απελευθερωτικού αγώνα και σήμερα αυτό το γκράφιτι είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αξιοθέατα του Belfast. Έχουμε έρθει τώρα στον δρόμο Σανκίλ, εδώ στο δυτικό Belfast, που Σανκίλ σημαίνει παλιά εκκλησία. Εδώ τα πάντα θυμίζουν Αγγλία, σαν να είσαι σε ένα προάστιο του Λονδίνου. Το συνολικό μήκος του δρόμου Σανκίλ είναι περίπου 2,5 χιλιόμετρα και οδηγεί από το κέντρο του Belfast δυτικά προς κατεύθυνση του όρους Divis. Στο δρόμο Σανκίλ μπορούμε να δούμε την άλλη όψη του νομίσματος. Γιατί όταν μια χώρα είναι χωρισμένη στα δύο και υπάρχουν τόσο βίαιες συγκρούσεις, υπάρχουν ιστορίες και των δύο πλευρών. Εδώ έχουμε ένα μνημείο αφιερωμένο σε στρατιώτες που πολέμησαν και έπεσαν μαχόμενοι από την πλευρά των Loyalist, αυτών που ήταν υπέρ της παραμονής στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτή η πλευρά που υποστηριζόταν από το Βρετανικό στρατό είχαν πιο βαρύ οπλισμό. Ενώ από την άλλη μεριά ήταν ένοπλες ομάδες που επειδή δεν είχαν πολλά μέσα χρησιμοποιούσαν πιο εναλλακτικές τακτικές στον τρόπο που προκαλούσαν ζημιές. Ο δρόμος Σανκίλ και η γειτονιά γύρω από αυτόν είχε και έχει κόσμο που υποστηρίζουν την παραμονή της Βόρειας Ιρλανδίας στο Ηνωμένο Βασίλειο. Παντού βλέπεις φωτογραφίες της βασίλισσας Ελισάβετ και του βασιλιά Καρόλου, πολλές βρετανικές σημαίες, καθώς επίσης και αγγλικές αλλά και σκοτσέζικες. Από εδώ είχαμε τους Loyalist, δηλαδή τους πιστούς στη βασίλισσα, τους Βρετανούς, αυτούς που θέλανε την παραμονή στο Ηνωμένο Βασίλειο, που ήταν προτεστάντες και κυρίως ανήκαν στην εργατική τάξη. Ο ίσως πιο σωστός τρόπος για να μεταφράσουμε στα ελληνικά τη λέξη troubles, αντί για μπελάδες, είναι ταραχές. Στην Ελλάδα, όταν αναφερόμαστε σε αυτά τα γεγονότα της Βόρειας Ιρλανδίας, συνήθως τα αποκαλούμε ταραχές. Για τη μία πλευρά ήταν επαναστάτες, για την άλλη πλευρά ήταν τρομοκράτες. Ο IRA όλα αυτά τα χρόνια των συγκρούσεων έκανε πολλές βομβιστικές επιθέσεις και σκότωσε πολλούς αθώους πολίτες. Σε αυτό εδώ το σημείο βρισκόταν ένα μπαρ, το Bayardo Bar. Και στις 13 Αυγούστου 1975 ξεράγει μια βόμβα που έβαλε ο IRA, η οποία σκότωσε 5 αθώους πολίτες που απλά καθόντουσαν και έπιναν το ποτό τους. Ήταν 10 και 55 το βράδυ, ημέρα Τετάρτη, της 13 Αυγούστου του 1975. Για αυτούς τους ανθρώπους που βλέπαν τους δικούς τους να χάνονται, αυτό ήταν ο IRA. Και εδώ από πίσω έχουμε φωτογραφίες από όλα τα θύματα
του IRA όλα αυτά τα χρόνια των Troubles. Βομβιστικές επιθέσεις ο IRA έκανε και στο Λονδίνο. Και αυτό είναι και γενικά να σε βάζει σε σκέψη ότι πάντα η ιστορία έχει δύο πλευρές. Είναι πολύ δύσκολο για εμάς να αναλύσουμε πολύ ένα τέτοιο θέμα. Θέλαμε απλώς να σας δώσουμε μια ιδέα, περισσότερες πληροφορίες, περισσότερα πράγματα μπορείτε εννοείται να διαβάσετε μόνοι σας. Εμείς να ευχηθούμε όλα αυτά τα άσχημα γεγονότα που έγιναν εδώ από τη δεκαετία του 60 ως περίπου το 2000 να γίνουν μάθημα σε όλο τον πλανήτη. Ιδίως στην εποχή που ζούμε, που βλέπουμε τις εντάσεις συνεχώς να αυξάνονται. Επιστρέψαμε και πάλι στο κέντρο της πόλης, είμαστε Victoria Street και αυτή εδώ είναι η όπερα του Belfast. Ιστορικό θέατρο που πρωτολειτουργήσε στις 23 Δεκεμβρίου του 1895. Αυτό εδώ το Robinsons άνοιξε την ίδια χρονιά που άνοιξε και η όπερα, 1895. Είναι παραδοσιακή Ιρλανδική pub ή αλλιώς saloon. Και ακριβώς δίπλα στη γωνία άλλο ένα παραδοσιακό ιστορικό Ιρλανδικό liquor saloon, το The Crown, το στέμα. Αυτό είναι ακόμα πιο παλιό, από το 1826. Εντάξει, πώς είναι έτσι, φανταστικό μαγαζί, σαν μουσείο. Και κοιτάξτε αυτό, έχει πριβέ δωματιάκια που κλείνουνε με ξύλινη πόρτα. Κάποτε το νούμερο 1 ποτό ήταν το whisky, τώρα πια είναι η μπύρα. Να και ένας εναλλακτικός τρόπος για να κάνεις πάρτι στο Belfast. Γενικά το Belfast είναι επίσης φοιτητούπολη και έχει πολύ έντονη νυχτερινή ζωή. Έχει πολλά μπαρ, pub κτλ. Εμείς όμως πρέπει να πάμε να ξεκουραστούμε, γιατί αύριο πρωί ξεκινάμε νωρίς την εξερεύνηση. Πάμε για ξεκούραση, τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στο Belfast, την πρωτεύουσα της Βόρειας Ιρλανδίας. Έχουμε έρθει στην ανατολική πλευρά του ποταμού, στην ανατολική πλευρά της πόλης, όπου βρίσκεται το λιμάνι και το ιστορικό ναυπηγείο. Αυτοί οι δύο τεράστιοι κίτρινοι γερανοί είναι ο Σαμψόν και ο Γολιάθ. Αποτελούν το σήμα κατά τεθέν του ναυπηγείου του Belfast, έχουν άνοιγμα 140 μέτρα και ύψος σχεδόν 100 μέτρα. Εν τω μεταξύ εδώ στο ναυπηγείο έχει ένα τεράστιο καράβι που κατασκευάζεται αυτή τη στιγμή και είναι πολύ εντυπωσιακό. Εδώ στο ναυπηγείο του Belfast από το 1908 στο 1911 κατασκευάστηκε ο Τιτανικός. Και αυτό είναι το μουσείο του Τιτανικού. Πρόκειται για ένα εξωπραγματικό κτίριο πολύ ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής, που μέσα στεγάζει ένα μουσείο που έχει όλες τις πληροφορίες για το πώς κατασκευάστηκε το θαύμα της μηχανικής, το τότε μεγαλύτερο κρουαζιερόπλοιο του κόσμου. Το εισιτήριο για ενήλικες κάνει 25 λίρες, ενώ για παιδιά 11 λίρες. Και υπάρχει και ένα οικογενειακό 2 ενήλικες με 2 παιδιά 62 λίρες. Το μουσείο ξεκινάει με μια έκθεση που έχει την ιστορία του Belfast εκείνη την εποχή, για να καταλάβεις λίγο πώς ήταν τα πράγματα σε αυτή εδώ την πόλη την εποχή που φτιάχτηκε ο Τιτανικός. Διαφημίσεις εποχής της White Star Lines, της εταιρείας του Τιτανικού. Εδώ τώρα είναι σαν να είμαστε στο ναυπηγείο. Παρεμπιπτόντως, το ναυπηγείο του Belfast εκείνη την εποχή ήταν το μεγαλύτερο ναυπηγείο στον κόσμο. Πάμε τώρα να δούμε πώς ναυπηγήθηκε ο Τιτανικός. Και αυτό θα γίνει με ένα τρενάκι. Το Titanic Belfast δεν είναι απλώς ένα μουσείο. Έχει χαρακτηριστεί ως το κτίριο της χρονιάς στο Ηνωμένο Βασίλειο και φιλοξενεί καθημερινά σχολικές επισκέψεις, θεματικά events και φυσικά άπειρους τουρίστες. Δεν υπάρχει επισκέπτης στο Belfast που δεν θα περάσει να δει το μουσείο του Τιτανικού. Εντάξει, ενδιαφέρουσα σαν εμπειρία. Πάμε να συνεχίσουμε. 31 Μαΐου του 1911 ο Τιτανικός έπεσε στη θάλασσα. Ήταν ημέρα Τετάρτη και ώρα 12 και 4 το μεσημέρι. 100.000 άτομα παρακολούθησαν αυτό το ιστορικό γεγονός. Εδώ φτιάχτηκε ο Τιτανικός και εδώ πρωτοπήκε στη θάλασσα. Η όλη διαδικασία που το πλοίο για πρώτη φορά έπεσε στο νερό διήρκησε 62 δευτερόλεπτα. Και το εκτόπισμα του πλοίου ήταν 24.360 τόνοι. Ο Τιτανικός έφυγε από το Belfast και πήγε στο Southampton. Από εκεί θα ξεκινούσε το παρθενικό του ταξίδι.
Όλες οι βασικές δοκιμές στο πλοίο έγιναν σε εκείνο το πρώτο ταξίδι από Belfast για Southampton χωρίς επιβάτες. Εδώ μπορούμε να δούμε πώς ήταν μέσα το πλοίο, τα δωμάτια. Από εκεί είχαμε τις καμπίνες της πρώτης θέσης και αυτή εδώ ήταν καμπίνα δεύτερης θέσης. Και αυτές ακόμα πιο μικρές καμπίνες τρίτης θέσης. Και από εδώ θα δούμε τι έγινε εκείνο το βράδυ της 14ης Απριλίου του 1911 όταν ο Τιτανικός χτύπησε το παγόβουνο. Εδώ μπορούμε να δούμε αναλυτικά όλες τις επικοινωνίες της γέφυρας εκείνο το μοιραίο βράδυ. Ήταν σχεδόν μεσάνυχτα το βράδυ 14 Απριλίου, ξημερώματα 15 Απριλίου, όταν χτύπησε ο Τιτανικός στο παγόβουνο. Στις 12 και 4 έφυγε το πρώτο σήμα κινδύνου. Και μία ώρα μετά ξέρανε ότι το πλοίο βυθίζεται. 713 ήταν οι επιζώντες και 1512 χάθηκαν για πάντα στη θάλασσα. Εδώ αναγράφονται όλα τα ονόματα των διασωθέντων αλλά και των θυμάτων της τραγωδίας του Τιτανικού. Και εδώ μπορούμε να δούμε τα αίτια που οδήγησαν στο ναυάγιο του Τιτανικού και τα μαθήματα που βγήκαν από όλη αυτή την τραγωδία. Τα πράγματα που άφησε πίσω κληρονομιά ο Τιτανικός, που βοήθησαν τις επόμενες γενιές πλοίων να μην έχουν την ίδια μοίρα. Πολλοί κανόνες ναυσιπλοείας που σήμερα γνωρίζουμε όταν ταξιδεύουμε με πλοίο προήλθαν σαν μαθήματα από το ναυάγιο του Τιτανικού. Να εδώ το πρώτο ταξίδι του Τιτανικού. Έφυγε από το Belfast και πήγε στο Southampton. Εκεί φόρτωσε επιβάτες, εκεί ξεκίνησε κανονικά το ταξίδι, αλλά έκανε μία πρώτη στάση στο Σέρμπουργκ, στη Γαλλία, μετά στο Queenstown, στην Ιρλανδία και από εκεί έφυγε για να διασχίσει τον Ατλαντικό. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες μελέτης του ναυαγιού του Τιτανικού, αλλά μέχρι και σήμερα ποτέ δεν βγήκε το κουφάρι του από εκείνο εκεί το βάθος. Ο Τιτανικός έμεινε για πάντα στο βυθό της θάλασσας. Αυτό ήτανε, βγήκαμε, πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Νομίζω ότι αν έρθεις στο Belfast δεν μπορείς να περάσεις από το μουσείο του Τιτανικού. Για να φάμε και κάτι, ένα μπισκοτάκι. Και τι μπισκοτάκι? Μπισκοτάρα Πτίμπερ Βιολάντα γεμιστά με κρέμα σοκολάτας. Αυτή εδώ η γειτονιά που βρίσκεται ανατολικά από το ποτάμι Λάγκαν, τη μεριά που βρίσκονται και τα ναυπηγεία, λέγεται γειτονιά του Τιτανικού. Επίσης αυτή εδώ η περιοχή πρακτικά είναι ένα νησί και λέγεται το νησί της Βασίλισσας, Queen's Island. Μετά το ναυάγιο του Τιτανικού θεσπίστηκαν παγκόσμιοι κανονισμοί για την ασφάλεια στη θάλασσα. Για παράδειγμα, ο ελάχιστος αριθμός σωστικών λέμβων και η 24ωρη επάνδρωση του ασύρματου έγιναν υποχρεωτικά. Η κατασκευαστική εταιρεία που έφτιαξε το Τιτανικό λεγόταν Harland & Wolff. Η πλειοκτητική εταιρεία του Τιτανικού λεγόταν White Star Lines, οι γραμμές του άσπρου αστεριού. Αυτό εδώ είναι το SS Nomadic, η μικρή αδελφή του Τιτανικού. Ίδιας φιλοσοφίας, ίδιας περίπου κατασκευής, πάλι ατμόπλιο, αλλά πολύ πιο μικρό. SS Nomadic, από πίσω ο Τιτανικός. Και εδώ, όταν είναι δίπλα-δίπλα. SS Nomadic, Τιτανικός. Αυτό εδώ το SS Nomadic χρησιμοποιούταν από το Τιτανικό για να κατεβάσει τον κόσμο στα λιμάνια που δεν μπορούσε να μπει και να δέσει. Ο Τιτανικός αγκυροπολούσε σε ανοιχτά και με το SS Nomadic οι επιβάτες κατέβαιναν στα λιμάνια. Ό,τι πιο κοντά νομίζω στο να μπεις στο Τιτανικό που δεν υπάρχει πια, αλλά μπορείς να μπεις στη μικρή του αδελφή, στο SS Nomadic. Hello, that bell is for staff only. Please, take a seat. We will serve you at the table. Και αυτή εδώ ήταν η γέφυρα, από εδώ οδηγούσαν το πλοίο. Πηξίδα, ταχύτητες και πηδάλιο, τιμόνι. Εδώ κάτω ήταν οι μηχανές.
Ωραία. Εδώ μέσα σε αυτή την κατασκευή φυλάσσεται το μεγαλύτερο γυαλί φάρου σε όλο τον κόσμο. Έχει 7 μέτρα ύψος, 3 μέτρα φάρδος και ζυγίζει 10 τόνους. Είναι ένας φάρος με γυαλί όπως λέγεται hyper radial, δηλαδή που έχει ομόκεντρους κύκλους. Αυτοί οι τεράστιοι κρίσταλοι φάρου φτιάχτηκαν στο Παρίσι το 1887. Τότε το 1887 σε αυτό εδώ το νησί, το Tory Island, στη βόρειο-δυτική πλευρά της Ιρλανδίας, μπήκε αυτός ο φάρος. Βασικά όχι αυτός ο φάρος, ένας φάρος με 18 τέτοια κρίσταλα. Ήταν ο μεγαλύτερος φάρος στον κόσμο και ο πρώτος φάρος τόσο μεγάλου μεγέθους που είχε μπει ποτέ στον κόσμο. Ήταν το πρώτο φως που έβλεπαν τα πλοία όταν ερχόντουσαν από Αμερική στον Ατλαντικό ωκεανό και φτάνανε εδώ στις ακτές της Ιρλανδίας. Το 1924 τα 18 εκείνα κρίσταλα του φάρου χωρίστηκαν, αλλά με τα μισά κρίσταλα φτιάχτηκε ένας νέος φάρος σε ένα νησί εδώ έξω από το λιμάνι του Belfast, το New Island, που είναι στην ανατολική πλευρά της Ιρλανδίας. Αυτά εδώ μέσα ήταν τα κρίσταλα του φάρου που μπήκανε στο New Island το 1928 και μείνανε εκεί μέχρι το 2014. Τότε βγήκαν τα κρίσταλα, ήρθαν εδώ για να τα βλέπουμε και το φως του φάρου αντικαταστάθηκε με LED, νέα τεχνολογία. Αν αγαπάτε τους φάρους, όταν έρθετε στο Belfast πρέπει να περάσετε μια βόλτα από εδώ. Πολύ ενδιαφέρουσα λοιπόν αυτή εδώ η περιοχή, η γειτονιά του Τιτανικού. Φεύγουμε από εδώ. Πριν φύγουμε από το Belfast θα φάμε κάτι. Πάμε εδώ στο Common Market που έχει μέσα κάτι επικά burgers. Έχει μπάρ εδώ πέρα και διάφορα εστιατόρια με street food. Έχει μεξικάνικο, έχει ελληνικό, αλλά εμείς θα φάμε burger στο Smash Bros. Ακούσαμε ότι έχει φοβερά burger. Τι μπεργκεράρες είναι αυτές, κοιτάξτε εδώ. Έχει μόνο διπλά μπέργκερ, είναι κάπως ακριβά, δηλαδή το καθένα κάνει 10, 11 ή 12 λίρες. Αλλά φαίνεται πολύ λαχταριστό, μαλακό ψωμάκι. Πω! Μπεργκεράρα, πολύ νόστιμο. Φύγαμε από Belfast προς τα βόρεια και βγήκαμε πλέον στην παραλιακή οδό που κάνει όλο το γύρο της Βόρειας Ιρλανδίας. Το Causeway Coastal Route θεωρείται μία από τις καλύτερες διαδρομές για road trip σε όλο τον κόσμο. Πάμε να οδηγήσουμε παράλληλα με αυτή την υπέροχη ακτή και να κάνουμε στάσεις σε διάφορα ενδιαφέροντα σημεία. Σε διάφορα σημεία της διαδρομής έχει τέτοια πάρκινγκ που μπορείς να αράξεις, που παρεπιπτόντως έχει κάτι σαν πύλη και αν έχεις μεγάλο αυτοκίνητο, τροχόσπιτο ψηλό, δεν μπορείς να μπεις μέσα. Απαγορεύεται για να μην έρχονται να διανυκτερεύουν εδώ πέρα. Αν έχεις τροχόσπιτο, πρέπει να πας σε ένα οργανωμένο κάμπινγκ. Αλλά με ένα μικρό βανάκι, σαν αυτό που έχουμε στην Ελλάδα, είσαι μια χαρά. Το συγκεκριμένο σημείο λέγεται White Bay, η άσπρη ακτή. Και εδώ, λίγο στα 3 λεπτά με τα πόδια, έχει έναν πολύ εντυπωσιακό τρίπιο βράχο. Να το! Wow! Σαν πόρτα είναι, σαν παράθυρο. Παράθυρο με απίστευτη θέα. Και οι βράχοι είναι λες και τους τοποθέτησε κάποιος έτσι. Ένα εδώ, ένα εκεί και στήριξε αυτό στη μέση. Αυτή εδώ η τρύπα στο βράχο έχει και όνομα, λέγεται Madman's Window, το παράθυρο του τρελού. Αράζουμε να απολαύσουμε τη θέα και να φάμε κάτι. Αγαπημένα αμαρέτη. Αυτά είναι τα κλασικά τραγανά γκοφρετάκια με γέμιση κρέμας κακάο. Ένα τέτοιο road trip που δεν το ξεκινάς ποτέ αν δεν έχεις μαζί σου τα αγαπημένα σου σνακ. Ανεβήκαμε και πάνω από το βράχο με την τρύπα.
Κοιτάξτε θέα που είχε από εδώ. Από πού πήρε το όνομά του αυτός ο βράχος με την τρύπα, το λεγόμενο παράθυρο του τρελού? Λέγεται ότι κάποτε εδώ ζούσε ένας ερημίτης που κοιτούσε τη θάλασσα με τις ώρες, μέχρι που μια μέρα χάθηκε εντελώς, χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος. Επόμενη μας στάση, αυτό το μικρό γραφικό παραθαλάσσιο χωριό των περίπου 600 κατοίκων που λέγεται Glen Arm. Glen στα αγγλικά είναι το λαγκάδι ή στενή κοιλάδα. Το ποτάμι αυτό έχει το ίδιο όνομα με την πόλη, λέγεται ποτάμι Glen Arm και καταλήγει στη Βόρεια Ιρλανδική θάλασσα. Το μεγαλύτερο κομμάτι του χωριού και ειδικά το παλιό χωριό βρίσκεται στη νότια πλευρά του ποταμού, όπου από εδώ είναι και η μαρίνα. Το κτίριο που ξεχωρίζει σε αυτό το μικρό γραφικό χωριό είναι το κάστρο του Glen Arm. Ένα κάστρο στο συγκεκριμένο σημείο πρωτοχτίστηκε τον 13ο αιώνα, αλλά αυτό το συγκεκριμένο κάστρο, έτσι όπως το βλέπουμε σήμερα, χτίστηκε το 1636 από τον πρώτο Earl του Antrim. Έτσι λέγεται αυτή η περιοχή, Antrim. Αυτός ο Earl που έκτισε το κάστρο ήταν ο Sir Randall MacDonnell. Ο σημερινός ιδιοκτήτης του κάστρου είναι πάλι ο Randall MacDonnell, αλλά όχι ο ίδιος, ο 10ος. Αυτό το κάστρο ανήκει στην ίδια οικογένεια εδώ και 400 χρόνια. Μια οικογένεια που ήταν εδώ στην περιοχή εδώ και 600 χρόνια. Έχει και πολύ ωραία παιδική χαρά εδώ, από τις πιο ωραίες που έχω δει ποτέ. Πώς είναι η παιδική χαρά? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, έξυπνα παιχνίδια, αναρρίχησης, ωραία πράγματα. Περάσαν και δύο αυτοκίνητα αντίκες, αυτοκίνητα εποχής. Πέντε λεπτά πιο βόρεια από το Glen Arm συναντάμε ένα ακόμα μικρό γραφικό παραθαλάσσιο χωριό που λέγεται Carnlough. Εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ όμορφο πετρόκτιστο μεσαιωνικό λιμανάκι με τείχη. Το σημείο είναι τόσο γραφικό και υποτικό που εδώ γυρίστηκαν κάποιες σκηνές από την πετυχημένη σειρά Game of Thrones. Να, εδώ πέρα σε αυτές τις σκάλες. Έχουν εδώ και στιγμιότυπα. Η Βόρεια Ιρλανδία ήταν ένα από τα βασικά σκηνικά για το Game of Thrones. Συνολικά πάνω από 25 διαφορετικές τοποθεσίες της χώρας χρησιμοποιήθηκαν για τα γυρίσματα. Η περίφημη ακτογραμμή της κομιτείας Antrim θεωρείται μία από τις πιο γραφικές διαδρομές στον κόσμο. Και όχι άδικα. Και όταν η ατμόσφαιρα είναι καθαρή, φαίνεται ακόμα και η Σκωτία απέναντι. Το συνολικό μήκος αυτής της πανέμορφης παράκτιας διαδρομής είναι περίπου 120 μίλια. Δηλαδή χοντρικά 170-180 χιλιόμετρα. Και οδηγώντας αυτή τη διαδρομή βλέπεις μερικά από τα πιο όμορφα τοπία όλης της χώρας. Αφήσαμε το αυτοκίνητο κάτω στο δρόμο και ανεβαίνουμε με τα πόδια ένα χωματόδρομο να πάμε να δούμε ένα παλιό εγκαταλειμμένο χωριό. Αυτό είναι το κρυφό χωριό Γκαλμπολί, σε μια απίθανη τοποθεσία ανάμεσα σε αυτά τα απότομα βράχια. Και το πιο σημαντικό, δεν φαίνεται κάτω από το δρόμο, γι' αυτό το λένε κρυφό χωριό. Κάποτε, εκεί στις αρχές του 1800, αυτό το χωριό είχε ζωή, πολλή ζωή. Είχε ψαράδες και αγρότες που καλλιεργούσαν τη γύρω γη. Επειδή όμως το μέρος ήταν κάπως απομονωμένο και είχε ξεκινήσει έτσι η βιομηχανική εποχή της Βόρειας Ιρλανδίας, ο πληθυσμός άρχισε να μειώνεται. Οι νέοι έφευγαν από εδώ. Έτσι, κάπου το 1850, οι κάτοικοι στο χωριό ήταν μόνο 60. Οι νέοι σιγά σιγά άρχισαν να φεύγουν από εδώ και έτσι τα επόμενα 100 χρόνια αυτή η μείωση του πληθυσμού συνέχισε με γοργούς ρυθμούς. Το 1950 το χωριό είχε μόλις 6 κατοίκους. Το χωριό αυτό είχε κάτοικους ή μάλλον κάτοικο μέχρι το 2013. Μέχρι τότε ζούσε εδώ ένας μοναχός από ένα κοντινό μοναστήρι. Τότε όμως πέθανε και από τότε εγκαταλείφθηκε τελείως. Αυτό εδώ το σπίτι είναι σε καλύτερη κατάσταση και λογικά σε αυτό εδώ το σπίτι έμενε ο μοναχός μέχρι το 2013.
Εντάξει, το χωριό είναι τόσο γραφικό που δεν είναι καθόλου τυχαίο που μετά το θάνατο του μοναχού και αφού το χωριό εγκαταλείφθηκε τελείως, επιλέχθηκε σαν σκηνικό για το Game of Thrones. Σκηνές από το Game of Thrones έχουν γυριστεί σε αυτό το χωριό και είναι ένας λόγος που έχει γίνει γνωστό το τελευταίο καιρό και πολλοί επισκέπτες, σαν εμάς, σταματάνε με το αυτοκίνητο και ανεβαίνουν για να το δουν από κοντά. Και πάλι όμως δεν θεωρείται ένας από τους πολύ κλασικούς ταξιδιωτικούς προορισμούς για ταξιδιώτες εδώ πέρα στη Βόρεια Ιρλανδία. Δηλαδή, αν έρθετε δεν θα γίνεται χαμός. Είναι ας πούμε γνωστό, αλλά όχι πάρα πολύ γνωστό. Είναι από αυτά τα πράγματα που θα τα δεις στο Happy Traveler. Κάποια σπίτια είναι εντελώς εγκαταλειμμένα, κάποια είναι έτσι και έτσι. Και εδώ έχει και αποθήκη με διάφορα αγροτικά εφόδια μέσα. Έχει μαλλί από πρόβατα. Είμαστε στο Κουσεντάλ, ένα πολύ γραφικό παραθαλάσσιο μεσαιωνικό χωριό, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή που αποκαλούν Glens of Antrim. Ο οικισμός είναι χωρισμένος σε δύο βασικά κομμάτια. Είναι αυτό εδώ το κέντρο που είναι λίγο πιο μακριά από τη θάλασσα και μετά υπάρχουν και σπίτια που είναι εντελώς πάνω στη θάλασσα. Βασικά εκεί υπάρχουν κυρίως εξοχικά και υπάρχει και ένα μικρό χωριό με σπίτια προκάτ. Το πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο εδώ είναι αυτός ο πύργος στο κεντρικό σταυροδρόμι του χωριού. Hello everyone, how are you? So how do you pronounce the village? Cushental. Cushental. Yeah. How many people live here? 3.5 points. It's pretty good. It's a jail. A jail. Yeah. It's really old. 1809. It's the oldest building in the village. Now it's private or is It's a fella Bill Drummond. He's a book writer, owns it. If they're artists, they could get in there free of charge and stay there, live there for a week, a month, free of charge. I only charge £20 a second. Thank you very much, guys. How you doing? Μάθαμε λοιπόν ότι αυτός ο πύργος ήταν κάποτε φυλακή και επίσης ήταν ο πύργος με την καμπάνα που σήμαινε το σιωπητήριο το βράδυ. Δηλαδή όταν βάραγε εκεί πέρα δεκαετία του 20 η καμπάνα έπρεπε όλοι να είναι στο σπίτι τους. Εντάξει, τα σπίτια σε αυτό το κεντρικό δρόμο είναι πανέμορφα και πολύχρωμα. Λοιπόν, κάπου εδώ ας χαιρετούμε. Εννοείται το ταξίδι μας στη Βόρεια Ιρλανδία συνεχίζεται και σε επόμενο Happy Traveler. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!